Ναι. Καλημέρα σας, από την εταιρεία Diamant σας καλώ. Είχαμε μία κλήση σας εχθές. Ναι. Είχατε καλέσει για τους καθαριστές αυτιών. Καλημέρα, ναι, είδα το σποτ στη τηλεόραση αλλά χτες έλεγε 10 λεπτά είναι προσφορά, αλλά εγώ τώρα πήρα χτες, σήμερα είναι προσφορά. Γιατί είναι από χτες που πέρασε τα 10 λεπτά. Όχι, ισχύει η προσφορά και σήμερα. Είναι ο ένας στα 10 ευρώ ή 2 στα 15. Εσείς πώς το θέλετε? Να ρωτήσω, είναι 2 στα 15 ευρώ, δηλαδή παίρνω 2-2-4 ή 2 μηχανάκια. Μηχανάκια? Δύο μηχανάκια για τα αυτιά. Ναι. Επειδή είδα στο διαφήμιση έχω 3 παιδιά, μπορώ δηλαδή εγώ να χρησιμοποιώ από το δικό... 2 χρονών και πάνω για τα παιδιά. Ναι, αλλά εγώ έχω ένα πρόβλημα στη δικό μου αυτή. Μπορώ να πάρω τη μηχανάκι και να βάλω στη παιδί. Δηλαδή κάνω εγώ την καθαρισμό, να κάνω και στη παιδί μου. Μπορώ... Ναι, τα ακροφύσια μέσα στα μηχανάκια είναι τα ακροφύσια. Τα ακροφύσια είναι... Είναι 4. Το καπάκι λέμε. Το καπάκι αυτό που λέει ότι δεν είναι πλαστικό που λέει. Ναι, που είναι από σιλικόνη. Αυτό είναι σε διάφορα χρώματα. Ο καθένας χρησιμοποιεί το δικό του. Για να μην είναι τη ίδιο αυτή και είναι καμιά μόλυνση. Γιατί κάποιο μπορεί να έχει κάνει τιοτίτιδα και πάθει. Ναι. Και το πλένετε, το αφήνετε στην άκρη και την επόμενη φορά το ξαναχρησιμοποιείτε. Στεγνώνει αυτό και βάζει τέτοιο. Εντάξει. Εντάξει. Αυτό εγώ τώρα πώς μπορώ να κάνω? Με πιστωτική μπορώ να κάνω την παραγγελία? Με πιστωτική. Άμα το παραγγείλετε με εμάς, θα το πληρώσετε την καταβολή στον courier. Θα έρθει την παιδί, πώς φέρνει την πίτσα με τη μηχανάκι. Ναι, και θα δώσετε το ποσό που θα παραγγείλετε στο παιδί και τα έξοδα αποστολής είναι δωρεάν. Δεν θα δώσετε κάτι παραπάνω. Και να ρωτήσω, αυτό είναι μόνο για αυτή? Δεν μπορώ να βάλω βίδα Black & Decker? Γιατί έχω ένα τέτοιο μοιάζει με βίδα και λέω κάνανε και για αυτή, κάνανε και για τέτοιο. Λέω τι κάνουν, πώς τα βγάζω? Αυτό είναι για να ρουφάει στο αυτή, δεν είναι για να βάλετε κάτι για να βάλει βίδα στο Black & Decker. Γιατί είναι σαν electronic αυτό Black & Decker και λέω εντάξει. Γι' αυτό δεν κάνει γύρω-γύρω, κάνει ρουφάει. Λέει, γιατί λέει μπακονέτα, δεν μπορεί να βάλει μπακονέτα, ότι πρέπει να το κάνεις έτσι. Εντάξει, θα το παραγγείλω. Πώς μπορώ να κάνω το παραγγελία? Θα μου πείτε εμένα τι θέλετε, θα γράψω ονοματεπώνυμο τα στοιχεία σας για να μπορέσει να γίνει παραγγελία. Πείτε μου, 1 ή 2 θα θέλατε? Θέλω 2. Ωραία, πείτε μου ονοματεπώνυμο που θα έρθει η παραγγελία σας. Ναι, Φιλέρης Ιωάννης. Φιλέρη είναι το αλβανικό, Φιλέρης είναι το ελληνικό. Φιλέρης Ιωάννης. Πείτε μου τη διεύθυνσή σας. Μεταμόρφωση 5. Μεταμόρφωση 5, περιοχή. Όχι, Μπενάκι 5. Μπενάκι 5 το μεταμόρφωση στη Καλανδρίου. Μπενάκι 5 είναι, στη Καλάνδρη μεταμόρφωση είναι πώς λέμε, πιο πάνω, άνω Λιώσια, κάτω Λιώσια, πέρα Λιώσια. Ωραία, μεταμόρφωση Καλανδρίου μου είπατε. Ναι, Μπενάκι 5. Μπενάκι 5, μεταμόρφωση Καλανδρίου. Ναι, Φιλέρη Γιάννης. Ναι, ή Φιλέρης, το ελληνικό Φιλέρη την αλβανικό. Ταχυδρομικό κωδικό γνωρίζετε. Μισό λεπτό να ρωτήσω λίγο τη... Μαρία, φαριμιτέρη της επίσης φαριμιτέρη του Διαφαντού. 15-238, ναι, 15... Ναι ρε, περίμενε, μιλάω στην τηλέφωνο. 15-238. 15-238. Ναι. Ωραία, και ένα κινητό τηλέφωνο αν υπάρχει. Ναι, τώρα δεν έχω το τηλέφωνο, μισό λεπτό γιατί το έχω περασμένο στη Μουνίμη, μισό. Ναι. Πού είναι? Γυναίκα, φέρε τη τηλέφωνο. Ναι. Δεν το βρίσκω τη τηλέφωνο, να δώσω τη σταθερό εδώ. Το σταθερό το βλέπω, θα το κρατήσω. Αυτό, ναι. 60-76 και 3 από 0. Ναι. Ναι, σε 10 περίπου εργάσιμες ημέρες θα τα παραλάβετε. Τόσο πολύ να είναι καθαριστής, δεν είναι πιο γρήγορα? 10 εργάσιμο. Ναι, 10 εργάσιμες ημέρες. Αν θέλετε πιο γρήγορα... Εγώ δουλεύω και Σάββατο και Κυριακή. Είναι εργάσιμες για τη δημόσιο. Δημόσιο, ναι. 10 εντάξει. Σε 10 περίπου εργάσιμες ημέρες. Αν τα βιάζεστε και τα θέλετε νωρίτερα, μπορείτε να πάτε και από το κατάστημά μας που είναι στη Βαλαωρίτου να παραγγείλετε. Στη Βαλαωρίτου. Μισό λεπτό. Πόσο, Βαλαωρίτου? Βαλαωρίτου 17, γωνία Αμερικής στο Κολονάκι, στον πεζόδρομο.
Μακριά είναι ρε γάμο το αυτό. Ωραία, οπότε άμα δεν σας βολεύει, θα περιμένετε να σας τα φέρουμε εμείς σε 10 περίπου εργάσιμες ημέρες. Και θα κρατήσετε και την απόδειξη των προϊόντων για την εγγύησή τους για 6 μήνες. Άμα χαλάσει το Black & Decker, ναι, εντάξει. Δεν είναι Black & Decker, είναι για το καθαριστή αυτιών. Ναι, επειδή δουλεύω τόσο και λέω ότι είναι από την Black & Decker. Ευχαριστώ, κούκλα. Ευχαριστώ. Γεια σου, καλημέρα κούκλα μου, γεια σου.